Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς λειτουργεί η εκολαπτική η οποία έχω. Λοιπόν, η εκολαπτική καταρχάς είναι αυτές είναι οι θέσεις για τα αυγά, δεν έχει θέσεις ακριβώς. Έχει εδώ αυτά τα πλαστικά, τα οποία τα διαχωρίζεις εδώ, κάνει σειρές στα αυγά. Εδώ έχει ένα μοτέρ, το οποίο κάθε 3 φορές νομίζω την ημέρα περίπου γυρνάει εδώ με το μοτέρ αυτό εδώ, το οποίο γυρνάει όλο το πάτωμα και το πηγαίνει μία προς τα εκεί, μία προς τα εδώ. Στην ουσία γυρνάει τα αυγά κάπως έτσι. Αυτή η μηχανή παίρνει γύρω στα 40 με 50 αυγά. Τώρα την έχω λιγότερα, την έχω 34 αυγά. Τα αυγά τα σημειώνω από πάνω για να δω κάθε πότε γυρίζονται, αν γυρίζονται σωστά κτλ. Για υγρασία έχει 2 κουτάκια, ένα από εδώ, ένα από εκεί, τα οποία τα γεμίζω με νερό ανά 2-3 μέρες περίπου, για να έχουν υγρασία τα αυγά. Δεν ρυθμίζεται κάπως η υγρασία, δηλαδή τα αυγά παίρνουν την υγρασία που χρειάζονται, απλώς πρέπει να έχει πάντα νερό εδώ μέσα. Και τέλος, έχει το καπάκι της μηχανής, το οποίο εδώ πέρα αυτό το λαμπάκι δείχνει, ας πούμε, ότι τώρα είναι αναμένο ο ανεμιστήρας και ανεβάζεται η θερμοκρασία της μηχανής. Εδώ έχει ένα κουμπί το οποίο το γυρνάς με το δάχτυλο και ρυθμίζει ή κατεβάζεις ή αυξάνεις τη θερμοκρασία. Και εδώ είναι το θερμόμετρο, το οποίο βλέπεις για τη θερμοκρασία πόσο πρέπει να έχεις. Αυτή είναι η μηχανή και τα λέμε.